Το ενόλο. Ούτως μάνακι μπορεί να πετεί νέα ζεναγάρι. Ποιος λέει τατά. Φεύγω μάνα. Μέρπας. Σιροδούλας. Σες γυροδούλα και τρως εσύ. Θοδωράκη, απέζεν. Ναι, με το δάμα. Ρίκα, πήγε η μάνα πίτα με κιντέα τα θέλεις. Ευχαριστώ σε ροδουλίτσα. Απάω τρώω στο σπίτι. Και ο Ρίκα, ο τσιλιάς με τεσσενέτων, αράβατον. Είδα τον σοκοπροθέ στη Λάζου. Μάνα, έρθα. Τρουγοταψίας. Έλα κάθηκα τώρα φτάω με λάχανα φασούλια και τρώμε. Έσυνε στο σαλαχάνε μαγκεφάι και πήκες, Σάμα της γιατί μελάσκουμε, γιατί σον την πρίκα λάσκουμε, στο πρωί κι αν. Πάω να πονεγκάσκουμε. Παναήλα, τσόφα η κόνορα να δακές ντάρα εύς.